Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα ξεκινήσουμε κάτι καινούριο. Θα ξεκινήσουμε μια νέα σειρά, γιατί ανακάλυψα ότι και από εσάς, κάποιοι που στείλατε, αλλά και από το δικό μου περιβάλλον γύρω, ότι θέλετε πάρα πολύ να μάθετε για τα άκαρη. Οπότε σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ γενικό βίντεο για τα άκαρη, δεν θα πούμε για κάτι συγκεκριμένο, θα το απλώσουμε λίγο για να καταλάβουμε ακριβώς πώς λειτουργούν αυτοί οι συγκεκριμένοι οργανισμοί. Για αρχή να ξεκαθαρίσουμε το πιο σημαντικό κομμάτι. Τα άκαρη ανήκουν στην συνομοταξία των αρθροπόδων και στην ομοταξία αραχνίδια. Τα έντομα ανήκουν στην συνομοταξία των ανθρωπόδων, αλλά στην ομοταξία insecta, δηλαδή έντομα. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι τα άκαρη με τα έντομα δεν έχουν καμία απολύτως σχέση και δεν πρέπει ποτέ να τα συγχαίουμε μεταξύ τους. Τα άκαρη που ανήκουν στα αραχνίδια και αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές κάποια είδη ακάρεων φτιάχνουν και έτσι πολύ λεπτούς ιστούς και έτσι συνήθως μπορούμε να εντοπίσουμε ότι σε κάποιο φυτό υπάρχουν άκαροι, γιατί συνήθως δεν τα βλέπουμε με κοινό μάτι. Αφού λοιπόν σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε γενικά για τα άκαρη, θέλω να σας πω ότι τα άκαρη βρίσκονται παντού. Και όταν λέμε παντού, εννοούμε παντού. Σε όλα τα διαφορετικά οικοσυστήματα που μπορεί να υπάρχουν σε αυτόν τον πλανήτη, στα βάθη, στα ύψη, στα πλάτη, στα μήκη, παντού. Σε διαφορετικές θερμοκρασίες, παντού. Και υπάρχουν και άκαρη τα οποία έχουν ξενιστές, τα οποία δηλαδή ζουν εις βάρος άλλων οργανισμών. Ένα από τα πιο ένα από τα πιο σημαντικά άκαρη που είναι κακά για εμάς και για τα ζώα είναι το άκαρη της ψώρας. Εδώ θέλω λίγο να συντονίσουμε το ότι είναι άλλο η ψωρίαση και άλλο η ψώρα. Η ψωρίαση είναι ένα χρόνιο νόσημα μη μεταδοτικό, ενώ η ψώρα είναι μια ασθένεια η οποία προκαλείται από το άκαρη της ψώρας, συγκεκριμένα το Sarcoptes scabiei. Συνήθως ψώρα κολλάνε τα παιδιά και στην πραγματικότητα αυτό που γίνεται είναι ότι το άκαρη, το θηλυκό, αρχίζει και σκάβει κάτω από την επιφάνεια του δέρματός μας για να αφήσει τα αυγά του, προκαλώντας έτσι πολύ έντονο κνισμό, φαγούρα, κοκκινίλες κτλ. Παρ' όλα αυτά δεν θα έπρεπε να αγχώνεστε, γιατί έτσι κι αλλιώς μετά από τόσα χρόνια έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά φάρμακα και πάρα πολλές κρέμες για να έχουμε την πιο γρήγορη καταπολέμηση. Άλλα άκαρη τα οποία βρίσκονται παντού γύρω μας είναι τα άκαρη της σκόνης, τα οποία βρίσκονται παντού μέσα στο σπίτι και ανακαλύψαμε τα τελευταία χρόνια ότι είναι άκρως αλλεργιογόνα για εμάς και πάρα πολλοί κόσμος έχει πρόβλημα με αυτά και έχει άσθημα και αλλεργίες κτλ. Επίσης, άλλα άκαρη τα οποία έχουμε συνέχεια δίπλα μας είναι τα άκαρη τα οποία βρίσκονται στα κλινοσκεπάσματα, στο κρεβάτι μας, τα οποία κυριολεκτικά το βράδυ που κοιμόμαστε μας τρώνε. Τρώνε την επιδερμίδα μας. Αυτός είναι και ο λόγος που καλό είναι τα κλινοσκεπάσματα να αλλάζονται και να πλένονται σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Όμως, μια άλλη μεγάλη ομάδα ακάρεων, τα οποία συναντάμε όλοι και όλοι έχουμε δει με γυμνό μάτι, είναι τα τσιμπούρια. Τα οποία σίγουρα κάποια στιγμή θα έχετε δει κάποιον να περπατάει επάνω σας, κυρίως συνήθως όταν είμαστε παιδιά, αλλά σίγουρα θα έχετε δει σε σκύλους και γάτες. Τα τσιμπούρια είναι μια μεγάλη ομάδα ακάρεων, τα οποία τρέφονται με αίμα και τα οποία κατά περισσότερες περιπτώσεις είναι ορατά με γυμνό μάτι. Το θέμα με τα τσιμπούρια δεν είναι ότι μας ρουφάνε το αίμα και είναι πάρα πολύ ενοχλητικά. Το θέμα είναι ότι μεταφέρουν πάρα πολλές ασθένειες. Την νόσο του Lyme, του λαρεμία, ο αιμορραγικός πυρετός κρυμαίας κονκό, ερλιχίωση, ένα κάρο διαφορετικά είδη ρικέτσιας, βαμπεσίωση και πάρα πολλές άλλες. Βέβαια δεν είμαι εδώ πέρα για να σας ρίξω ψυχολογικά με όλα αυτά, αλλά αυτό που θα σας πω, όχι ως γεωπόνος, ως χαρά, είναι ότι δεν ρίχνουμε ποτέ τίποτα επάνω στο τσιμπούρι, το οποίο έχει ξεκινήσει και απομυζεί αίμα. Καλό θα είναι να προσέχουμε πάρα πολύ πώς τα απομακρύνουμε από πάνω μας και αν θεωρείτε ότι δεν μπορείτε να το κάνετε, καλύτερα να πάτε στο νοσοκομείο ή στο κέντρο υγείας ή ακόμα και στο φαρμακείο, ο φαρμακοποιός θα μπορέσει κανονικά να σας βοηθήσει. Είναι επικίνδυνο να μείνει κάτι μέσα
ή κάποιο κομμάτι του ακάρεως ή γενικά να δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, και όσο περισσότερο ταλαιπωρούμε το τσιμπούρι το οποίο βρίσκεται πάνω μας, τόσο περισσότερο αυξάνεται η πιθανότητα να μεταδοθεί κάποια ασθένεια. Οπότε, αν δεν μπορείτε μόνοι σας, καλύτερα να πάτε σε κάποιον ειδικό. Τώρα να πάμε λίγο στο θέμα που μας ενδιαφέρει περισσότερο ως κανάλι, στα φυτά. Συνήθως θα ακούσατε τη φράση «πιάσαμε τετράνυχο» ή «κολλήσαμε τετράνυχο». Η οικογένεια Τετρανιχίδε έχει πάρα πολλά διαφορετικά είδη, οπότε όταν λέμε ότι πιάσαμε τετράνυχο δεν μιλάμε για κάτι απόλυτα συγκεκριμένο. Πρέπει να είναι περίπου γύρω στα 1200 διαφορετικά είδη. Οπότε συνήθως δεν γνωρίζουμε ακριβώς για ποιο άκαρη μιλάμε, εκτός αν είναι πολύ συγκεκριμένη η κατάσταση. Για παράδειγμα, το άκαρη Eriophyes vitis, το οποίο ανήκει στην οικογένεια Eriophiidae, προκαλεί την ερήνωση της αμπέλου. Η ερήνωση της αμπέλου είναι μια ασθένεια η οποία φαίνεται πάνω στα φύλλα. Τα άκαρη μένουν στην κάτω πλευρά των φύλλων και δημιουργούν πολλά μαζί απικίες. Αυτές οι απικίες φαίνονται με γυμνό μάτι γιατί είναι σαν άσπρα χνούδια. Στην ακριβώς από πάνω πλευρά των φύλλων δημιουργείται μια φυσαλίδα εκεί που είναι η απικία. Εμείς αυτά βλέπουμε. Παρ' όλα αυτά να σας πω ότι και εγώ που μεγάλωσα με αμπέλι δεν κάναμε κάτι γι' αυτό. Ήταν μια ασθένεια με την οποία δεν ασχολιόμασταν σχεδόν καθόλου και δεν μας επηρέαζε ιδιαίτερα. Όμως είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα του ότι ένα συγκεκριμένο άκαρη προκαλεί μια συγκεκριμένη ασθένεια. Επίσης, σας έχω πει τον τελευταίο καιρό, και σας το λέω βασικά συνέχεια, ότι έχω κι εγώ άκαρη αυτή τη στιγμή στην συλλογή στο σπίτι. Εγώ θεωρώ ότι έχω πανόνυχους ούλμη. Και το θεωρώ αυτό διότι είναι άκαρη τα οποία είναι κόκκινα, τα βλέπω με γυμνό μάτι, μπορώ να τα παρακολουθήσω που περπατάνε γύρω-γύρω. Βρίσκονται μόνιμα στην κάτω πλευρά των φύλλων και επίσης είναι πομφάγα, δηλαδή έχουν μια τεράστια όρεξη για πολλά διαφορετικά είδη φυτών και αυτός είναι και ο λόγος που έχουν πάει σε πολλά διαφορετικά φυτά. Υπάρχει πιθανότητα να κάνω λάθος, ναι, πάρα πολύ μεγάλη, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται ακριβώς να ξέρω ποιο είναι το άκαρη που προκαλεί το πρόβλημα. Όλα σχεδόν τα άκαρη τέτοιου τύπου προκαλούν τα ίδια προβλήματα, οπότε απλά θέλω να το καταπολεμήσω χωρίς να χρειάζεται απαραίτητα να ξέρω ακριβώς για ποιο άκαρη μιλάμε. Εφόσον αυτό λοιπόν είναι ένα γενικό βίντεο για τα άκαρη, δεν θα μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες. Θα σας πω όμως κάποια πράγματα σχετικά με το πώς θα τα εντοπίσετε και μια έτσι γενική καταπολέμηση. Πριν όμως πούμε αυτά, θέλω λίγο να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα. Καθώς θα προχωράμε σε αυτό το κανάλι, θα μιλήσουμε και για άκαρη πιο συγκεκριμένα, θα μιλήσουμε για μύκητες και θα μιλήσουμε και για έντομα. Όταν έχουμε ένα χωράφι και έχουμε μια παραγωγή, αυτά τα προβλήματα, οι μύκητες, τα άκαρη και τα έντομα, είναι πάρα πολύ μεγάλα και μπορούν να προκαλέσουν τεράστιες καταστροφές και να έχουμε πολύ μεγάλα οικονομικά προβλήματα. Έτσι οι άνθρωποι ζουν από τις παραγωγές τους και τα χτήματά τους. Εμείς που έχουμε, ας πούμε, φυτά στην βεράντα, σε μικρούς κήπους ή ακόμα και στις συλλογές που έχουμε μέσα στο σπίτι, έχουμε άλλα προβλήματα σχετικά με τα άκαρη, τους μύκητες και τα έντομα. Γιατί για εμάς που τα φυτά είναι ομορφιά και είναι συλλογή, για κάποια φυτά είναι πάρα πολύ ακριβά και μπορεί να έχουμε δώσει πολλά λεφτά, δεν θέλουμε ούτε να έχουν σχισίματα, ούτε να έχουν κοιλίδες, ούτε τίποτα. Δεν προσπαθώ να συγκρίνω τα προβλήματα και ούτε θα το κάνω στο μέλλον, αλλά προσπαθώ να σας εξηγήσω ότι ανάλογα τη χρήση που κάνουμε στα φυτά μας, έχουμε διαφορετικά προβλήματα. Πώς θα εντοπίσετε τα άκαρη στα φυτά σας? Θα μιλήσω συγκεκριμένα για τα φυτά στην συλλογή, όχι σε εξωτερικούς μεγάλους χώρους, σε χωράφια και τέτοια. Στα φυτά μέσα στο σπίτι θα παρατηρήσετε συνήθως κάποιους ακανόνιστους ιστούς. Και όταν λέω ακανόνιστους, το λέω γιατί δεν είναι τύπου σαν τις αράχνες που έχουν κάποια μορφή, κάποια αρχιτεκτονική. Είναι πιο ακανόνιστα έτσι νήματα. Αν έχετε καλά μάτια και αν είσαστε αντιμέτωποι με έτσι λίγο πιο μεγάλα είδη ακάρεων, τότε θα δείτε μικρές κουκκιδίτσες να περπατάνε γύρω-γύρω. Αν πάλι είναι είδη τα οποία δεν μπορείτε να δείτε με γυμνό μάτι, τότε δεν θα τα δείτε. Αλλά σίγουρα θα μπορέσετε εν τέλει κάποια στιγμή να δείτε αυτά που προκαλούν πάνω στα φυτά. Φαίνονται έτσι σαν ξυσίματα, σαν ξεθοριάσματα επάνω στα φύλλα ή έτσι κουκκίδες οι οποίες έχουν χάσει το χρώμα τους. Έτσι κάπως λοιπόν μειώνεται, πώς να το πω,
η αξία των φύλων αυτών και συνήθως έτσι εντοπίζουμε ότι υπάρχουν άκαροι. Έχω και εγώ συγκεκριμένα τέτοιο πρόβλημα με το Global Green, θα σας βάλω φωτογραφία να δείτε. Τώρα, πώς θα τα καταπολεμήσουμε? Αν μιλάμε για χωράφια και μεγάλες καλλιέργειες, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να επισκεφτούμε τον υγειοπόνο. Συνήθως οι υγειοπόνοι των διάφορων περιοχών είναι πιο εξοικειωμένοι με τις καλλιέργειες των περιοχών αυτών, οπότε θα σας δώσουν το κατάλληλο σκεύασμα. Όταν μιλάμε για μικρότερες εκτάσεις, μικρούς κήπους, βεράντες, φαντάζομαι ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα ίδια σκευάσματα σε μικρότερη έκταση. Αλλά εγώ σας προτείνω, αν έχετε προσβολή έτσι μέσα στο σπίτι ή στην βεράντα, να χρησιμοποιήσετε ένα διάλειμμα με neem oil. Εγώ έχω ένα μπουκάλι, δεν το έχω χρησιμοποιήσει, διότι πιστεύω ότι δεν έχω τόσο μεγάλο πρόβλημα ώστε να χρειαστεί να κάνω κάτι τέτοιο. Υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο στο YouTube που μπορείτε να δείτε σχετικά με το neem oil. Για κάποια στιγμή θα κάνουμε κι εμείς ένα αργότερα στο κανάλι. Ο άλλος τρόπος καταπολέμησης που εγώ κάνω είναι ότι κάθε μέρα κάθομαι και κοιτάζω τα φυτά ένα-ένα και άμα δω κάτι να κινείται, απλά το σκοτώνω. Επίσης, σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι κάνω ντους τα φυτά που βλέπω ότι έχουν άκαρη, διότι και φεύγουν τα άκαρη έτσι με λίγη πίεση με το νερό του μπάνιου, αλλά και δεν αντέχουν και την ιδιαίτερη υγρασία, οπότε κάπως έτσι λίγο τα δυσκολεύουμε να ολοκληρώσουν τον βιολογικό τους κύκλο και κάπως έτσι ίσως σωνόμαστε. Τέλος, να σας πω ότι υπάρχουν και ωφέλιμα έντομα και άκαρη, τα οποία μπορείτε να προμηθευτείτε από διάφορες εταιρείες. Έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα, τα οποία έρχονται έτσι σε πακέτο, σε διάφορα σακουλάκια ή κουτάκια και τα ελευθερώνετε πάνω στα φυτά και αυτά θα κάνουν την δουλειά τους. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει γιατί πάλι δεν έχω τόσο μεγάλο πρόβλημα ώστε να χρειαστεί να πάρω τέτοια μέτρα, αλλά είναι μια πολύ καλή έτσι, βιολογική καταπολέμηση αν έχετε και παιδιά, γατιά, σκυλιά μέσα στο σπίτι και δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε τίποτα έτσι, τύπου ψεκαστικό και βλαβερό ή το οτιδήποτε. Οπότε υπάρχουν λύσεις και για μέσα το σπίτι και για έξω το σπίτι, απλά πρέπει να βρούμε την κατάλληλη ο καθένας μας για τη συλλογή του ή για τον κήπο του, για το χωράφι του. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Έτσι ήθελα να κάνουμε κάτι πολύ γενικό, να καταλάβουμε λίγο τι είναι τα άκαρη, να δούμε κάποιες εικόνες κτλ. Και αργότερα, καθώς θα περνάει ο καιρός, θα μιλήσουμε και πιο συγκεκριμένα και όπως σας είπα θα μεταφερθούμε αργότερα και στους μύκητες και στα έντομα, γιατί είναι επίσης πολύ σημαντικά κομμάτια των φυτών και της φύσης γύρω μας. Αυτά λοιπόν από μένα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο και να με ακολουθήσετε στο Instagram για να βλέπετε τα story πώς μεγαλώνουν τα φυτά. Και εγώ θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Γεια σας!